Καλημέρα. Μαζί μου ο Γιώργος σήμερα. Ο Γιώργος ήρθε πριν από 9 μήνες για repair σε μια μεταμόσχευση μαλλιών που είχε κάνει. Καλά την δείτε. Η μεταμόσχευση λοιπόν που είχε κάνει εδώ πέρα ήταν πάρα πολύ αραιή. Κάποιος μπορεί να δει εδώ πέρα ότι ίσα ίσα αυτά εδώ πέρα τα μοσχεύματα όλα και όλα είχαν φυτρώσει. Αλλά το χειρότερο απ' όλα ήταν ότι του είχαν κάνει και μια μεγάλη κλασική κακοραμμένη πουλή πίσω στη δόντρια. Τα μαλλιά ήταν αραία, ο ίδιος δεν ήταν ικανοποιημένος. Οπότε πήγαμε σε μια μεταμόσχευση 2.500 τριοφυλάκια στην μπροστινή περιοχή κυρίως και αυτή τη στιγμή στους 9 μήνες είμαστε εδώ. Είναι και κοντό το μαλλί, όπως κάποιος μπορεί να δει. Δυστυχώς εγώ τους λέω να αφήνουν πιο μακριά τα μαλλιά, αλλά δεν φαίνεται κανείς από τους ασθενείς μου να με ακούει. Αυτά εδώ πέρα είναι τριχάκια τα οποία είναι δικά του παλιά μαλλιά. Δεν έχω ασχοληθεί με αυτή την περιοχή. Πάμε να δούμε και το πίσω μέρος. Εδώ πέρα φεγγίζει λιγάκι γιατί είναι βασικά κακοκουρεμένος, αυτή είναι η αλήθεια. Και εδώ πέρα κανείς μπορεί να δει ότι την παλιά την τομή πολύ αχνοφαίνεται γιατί το έχουμε ομογενοποιήσει, την οποία τώρα θα προχωρήσουμε και να την φτιάξουμε με scalp micropigmentation. Μπορώ να τα βρέξω κιόλας λίγο. Πάμε να βρέξουμε λίγο και τα μαλλιά, να δούμε το hairline. Κοιτάξτε εδώ πέρα, η χτένα κολλάει ακόμα και στο βρεγμένο, έτσι. Μην ξεχνιόμαστε. Αυτό λοιπόν είναι ένα hairline μεταμόσχευση μαλλιών αόρατο, όπου κανείς δεν καταλαβαίνει ότι ο ασθενής αυτός έχει υποβληθεί σε μεταμόσχευση μαλλιών. Πυκνό, απόλυτα φυσικό. Καλό θα είναι να το αφήσει λίγο πιο μακρύ το μαλλί. Και θυμίζω ξανά το κοινωνικό μας μήνυμα, μόνο το βίντεο μετράει. Ζητάτε να βλέπετε βίντεο περιστατικών μεταμόσχευση μαλλιών πριν και μετά. Μην αρκείστε σε φωτογραφίες, μην πιστεύετε φωτογραφίες και ειδικά κάτι φωτογραφίες οι οποίες είναι με διάσημους celebrities, influencers, αυτά κτλ. Καθημερινά περιστατικά, καθημερινοί άνθρωποι, οι άνθρωποι της διπλανής πόρτας, να δείτε το πριν και μετά. Μόνο αυτό να πιστεύετε. Χάρηκα πολύ που ήρθες, Γιώργο. Σε ευχαριστώ πολύ.